Τα τηγανόψαμα μας είναι έτοιμα. Τυρόψαμα τηγανιτά. Τα υλικά θα τα βρείτε στην περιγραφή που έχω το link και το blog. Γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε τυρόψαμα τηγανιτά ή δεν ξέρω τηγανόψαμα. Με 150 ml νερό, λίγο ελαιόλαδο, λίγη ζάχαρη, εφτά γραμμάρια ξηρή μαγιά. Κατέβουμε καλά τη μαγιά. Και προσθέτουμε τα αλευράκια μας. Προσθέτουμε το αλεύρι λίγο και όχι όλα μαζί. Και αν έχετε και αρτοπαρασκευαστή, όταν φτιάχνετε ψωμί, μπορείτε να ξεχωρίσετε λίγο από την τελική ζύμη. Γίνονται πάρα πολύ ωραία και φράτα, επειδή είναι πολύ καλά ζυμωμένα στον αρτοπαρασκευαστή. Πάρω λίγο πάλι στα χέρια μου για να μην κολλάει το ζυμαράκι στα χέρια. Το βλέπετε, ακόμα θέλει αλευράκι. Όσο είναι μαλακό και κολλάει στα χέρια, σημαίνει ότι θέλει λίγο αλεύρι. Αλλά προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι, δεν προσθέτουμε πολύ αλεύρι μαζί. Μέχρι να γίνει μια ωραία μαλακιά ζύμη που να μην κολλάει. Συνήθως βάζω και λίγο αλατάκι, αλλά ξέχασα. Αλλά δεν πειράζει, θα το κάνω με τυρί, οπότε θα έχει την αλμύρα του τυριού. Βλέπετε τώρα τι ώρα που έγινε. Και ή θα το σκεπάσω με κουβέρτα, μια πετσετούρα και μια κουβέρτα, ή θα το βάλω μέσα στο φούρνο να σταθεί για μία ώρα. Τη ζύμη γενικά ποτέ δεν την αφήνουμε, ειδικά όταν είναι χειμώνας, κοντά σε παράθυρο ανοιχτό. Και το νερό ήταν σε θερμοκρασία δωματίου. Αν είναι χειμώνας και το νερό της βρύσης είναι κρύο, το ζεσταίνουμε λίγο ίσα να γίνει χλιαρό. Εγώ θα το βάλω μέσα στο φούρνο να σταθεί για μία ώρα και να φουσκώσει.
Χωρίζουμε σε μπάλες. Τα ρίχνουμε σε φύλλα, όχι πολύ λεπτά. Και προσθέτουμε λίγο τυρί. Και πριν τα τηγανίσουμε, θα τα ξανακάνουμε έτσι λίγο με το πιρούνι, γιατί δεν θέλουμε να ανοίξουν το τηγάνισμα. Με τον ίδιο τρόπο θα ετοιμάσω και τα άλλα. Λίγο αλευράκι για να μην κολλάει. Θα τα αφήσω 10 με 20 λεπτά να φουσκώσουν, να μεγαλώσουν σε όγκο και μετά θα τα τηγανίσω. Το τύρι που χρησιμοποίησα ήταν γύρω στα 100 γραμμάρια. Έχω αφήσει το λάδι να ζεσταθεί καλά. Την ίδια ζύμη χρησιμοποιώ για πίτσα. Συνήθως φτιάχνω περισσότερη ζύμη και φτιάχνω και την πίτσα και φτιάχνω και τυρόψωμα. Ή όταν φτιάχνω ψωμί στον ορτοπαρασκευαστή, κρατάω πάντοτε λίγο ζυμάρι και φτιάχνω τηγανόψωμα. Θέλουμε έτσι λίγο να σκουρίνει, να χρυσίσει, δεν χρειάζεται πολύ τηγάνισμα. Και με προσοχή να μην καείτε στο λάδι. Θα δείξω κιόλας. Έτοιμο τώρα. Τα τηγανόψωμα μας είναι έτοιμα.